ήσασταν εκεί σήμερα στην υποδοχή και μάλιστα ήταν ο Σπύρος Σιγούρος. Σπύρο μου, ο λόγος σε σένα που βρίσκεσαι ακόμη εκεί. Ζήνα, καλό μεσημέρι. Είναι μια συγκινητική στιγμή, θα λέγαμε, η παρουσία της θύμιας κάρας του Οσίου Δαβίδ στην Θεολογική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, καθώς η σχέση της σχολής με τη Μονή στηρίζεται σε μια παράδοση πολλών χρόνων. Είναι κάτι που και εμείς δεν το γνωρίζαμε. Τότε που ο μακαριστός γέροντας Κύριλλος έφερνε την κάρα εδώ και ο μακαριστός Άγιος γέροντας Ιάκωβας υποδέχονταν τους φοιτητές της σχολής στο μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ στην Εύβοια. Πέρασαν λοιπόν παραπάνω από 30 χρόνια για να ξανάρθει εδώ. Πριν από λίγο λοιπόν το Ιερό Λείψανο προσκόμισε εδώ στην σχολή ο καθηγούμενος της Μονής του Οσίου Δαβίδ, ο γέροντας Γαβριήλ. Τον υποδέχτηκαν με κάθε επισημότητα οι καθηγητές και οι φοιτητές και πλέον βρίσκεται προς προσκύνηση στο παρεκκλήσι της σχολής μέχρι και την Πέμπτη. Για τους παλιότερους λοιπόν καθηγητές της σχολής είναι μια πολύ συγκινητική στιγμή, όπως σας είπα. Για τους φοιτητές θεολογικής σχολής είναι μια μεγάλη ευλογία, όπως μας λένε, αφού διανύουμε και την περίοδο της Σαρακοστής, και φυσικά και για τους πιστούς οι οποίοι μπορούν να έρθουν εδώ να προσκυνήσουν μέχρι την Πέμπτη. Βλέπω τον ηγούμενο της Μονής, τον γέροντα Γαβριήλ, την αγάπη μου. Πραγματικά τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό το διάστημα που μέσα από την προσευχή του μας έχει κάνει να συνειδητοποιήσουμε πόσο πολύ έχουμε ανάγκη από το Θεό, από την αγκαλιά του, από την ταπείνωση και από την ευλογία των Αγίων μας. Την ευλογία του λοιπόν επιθυμούμε κάθε φορά να ακούσουμε τι είπαν οι πιστοί. Κυρία Κολοβοπούλου, είναι μια πολύ δυνατή σχέση χρόνων με το μοναστήρι που έχει εδώ η Θεολογική Σχολή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου. Μια απόδειξη αυτής της σχέσης είναι η παρουσία της τίμιας κάρας του Οσίου Δαβίδ εδώ στο Πανεπιστημιό σας. Πραγματικά το μοναστήριο του Οσίου Δαβίδ έχει μια πολύ παλιά παράδοση και σύνδεση με το τμήμα Θεολογίας και τη Θεολογική Σχολή γενικότερα μάλλον, που κάθε χρόνο περιμέναμε πότε θα έρθει ο Όσιος στη σχολή μας. Είχαμε επικοινωνία με τον Άγιο τώρα Ιάκωβο και με τον μακαριστό Άγιο Γέροντα Κύριλλο, που πραγματικά ενέπνεαν, στήριζαν και ήταν υποδείγματα της πραγματικής κατά Θεόν αγάπης, κυρίως προς τους νέους, όπως και για όλο τον κόσμο βέβαια. Είναι μεγάλη τιμή για εμάς τους φοιτητές της Θεολογικής Σχολής η παρουσία της κάρας του Οσίου, δηλαδή του ίδιου του Οσίου εδώ, καθώς έπειτα από πολλά χρόνια ξανά στη σχολή ζωντανεύει αυτή η παράδοση να έρχεται εδώ η κάρα του Οσίου. Η παρουσία ενός Αγίου που έχει κάνει τόσα θαύματα στην Ελλάδα και έχει μια σημαντική παρουσία και κατέχει μια ξεχωριστή θέση στις καρδιές των χριστιανών, προφανώς είναι μια μεγάλη ευλογία, κυρίως σε αυτή την περίοδο της Μεγάλης Σαρακοστής, που για μας τους χριστιανούς είναι το αποκορύφωμα της ετοιμασίας για την Ανάσταση του Χριστού. Όσοι πιστοί θέλετε, μέχρι και την Πέμπτη στις 3 η ώρα που αναχωρεί η κάρα του Οσίου Δαβίδ για το μοναστήρι. Από σήμερα λοιπόν μέχρι και την Πέμπτη στο Ιερό Παρεκκλήσιο Αποστόλου Παύλου, κτίριο Θεολογικής Σχολής Πανεπιστημίου Πόλη Άνω Ηλίσια. Είναι εύκολο.